Καλησπέρα παιδιά, λέγομαι Θάνος και Liberator και σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, οπότε μην ακούσω κριτικές όπως τι χάλια που το παίζεις, τι χάλια που κάνεις το ένα και τι χάλια κάνεις το άλλο. Οπότε ας ανεβάσουμε λίγο τη φωνή. Μερικά λόγια για όσους δεν ξέρουν να παίζουν το παιχνίδι. Το Clash Royale είναι ένα παιχνίδι σχεδιασμένο από τους δημιουργούς του Clash of Clans και έχει από ό,τι δεν βλέπετε παρόμοια troops, απλά με διαφορετικές ιδιότητες κτλ. Λοιπόν, όταν θα αρχίσετε εσείς το παιχνίδι, θα είστε περίπου ένα λεπτό, εδώ σε αυτήν την αρένα, training camp, και θα αρχίσετε σιγά σιγά να ξεκλειδώνετε κάρτες. Και όσο θα ανεβαίνετε θα έχετε τη δυνατότητα να ξεκλειδώσετε όλο και περισσότερες. Να, όπως βλέπετε, εγώ είμαι σε αυτήν την αρένα 8, και έχω τη δυνατότητα να ξεκλειδώσω όλες τις κάρτες του παιχνιδιού. Ας μιλήσουμε λίγο για τις ιδιότητες της κάθε κάρτας. Καταρχήν είναι οι κάρτες, οι οποίες είναι common και είναι type troop, οι οποίες είναι σχετικά φθηνές στο να τις αγοράσεις από το κατάστημα και φθηνές στο να τις κάνεις αναβάθμιση, να πάρουν τους χάνει τα σκελετάκια μου εδώ. Μετά πάμε στα rares, τα οποία είναι αυτά τα πορτοκαλία από ό,τι βλέπετε, να, όπως εδώ το Hog Rider μου. Αυτά είναι σχετικά πιο δυνατά troops από τα commons, αλλά πολλές φορές κοστίζουν περισσότερο και στο να τα βάλεις μέσα στη μάχη και στο να τα κάνεις αναβάθμιση. Μετά πάμε στα epics. Παραδείγματος χάρη είναι εδώ πέρα το lightning. Αυτά εδώ είναι mauve και είναι από τα πιο σπάνια. Κάνουν 2.000 να δείτε να τα αγοράσετε από το κατάστημα, αλλά είναι εξαιρετικά. Και μετά πάμε στα legendaries, τα οποία θα ξεκλειδώνουν ελάχιστη παίκτες στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Εγώ όπως βλέπετε έχω αρκετά, τα έχω σχεδόν όλα. Και είναι τα πιο σπάνια και είναι πάρα πολύ δυνατά. Λοιπόν, για όσους ξέρουν το παιχνίδι, με αρένα 8 χρειάζομαι να πάρω μερικά τρόπαια. Αλλά πριν αρχίσουμε μία μάχη, θα ανοίξουμε μερικά chest. Λοιπόν, ας αρχίσουμε αυτό το silver. Χρυσό, ένα wizard, archers. Χρυσό, ένα goblin hat, mortar. Το μισό το mortar, δεν ξέρετε πόσο, το μισό. Gold, wizard και άλλα σκελετάκια. Για να δούμε και τι έχουμε εδώ. Gems, barbarian hat, κανονάκι. Λοιπόν, χωρίς να χάνουμε χρόνο, θα αρχίσω καταρχήν με αυτό το deck μου, που είναι το P.E.K.K.A. Double Prince deck, το οποίο χρειάζεται και το ελιξίρο για να τις παίξεις αυτές τις κάρτες, όπως το P.E.K.K.A. Prince, Dark Prince, αλλά όταν φίλε τα βάλεις κάτω, είσαι ασταμάτητος. Οπότε, ας αρχίσουμε. Ναι. Τι ωραία, άρχισε να κολλάει λίγο. Είμαστε ενάντια σε έναν level 9 παίκτη. Για να δούμε. Oh, Ice Wizard. Τον έχω level 2. Αυτός είναι ένα legendary. Φίλε. Προβλέπω Giant. Το Ice Wizard, όπως θα δείτε, δεν κάνει πάρα πολύ ζημιά, αλλά μπορεί να κάνει τα troops σου να πηγαίνουν πιο αργά και να κάνουν επίσης τα hit τους πιο αργά. Έχει και το miner. Αρκετά ισχυρό troop. Μπορείς να το βάλεις όπου θέλεις στην αρένα. Φίλε, τα μισώ αυτά τα deck. Πάμε Dark Prince, Fire Spirits. Μην τα χτυπήσεις, Princess. Ζαπ! Άρχισα να το κάνω αυτό και τώρα πρέπει να υποστώ τις συνέπειες. Λοιπόν, όπως έχουμε και εμείς ένα Ice Wizard, θα ρίξουμε λίγο ξύλο στο miner του από ό,τι βλέπετε, το οποίο δεν θα καταφέρει να πάρει ούτε ένα hit. Φίλε, τα princess έχουν τόσο πολύ range, δεν μπορείς να τα σκοτώσεις. Να δούμε, wizard, λίγο chips damage εκεί στο tower, και όπως βλέπετε έχουμε κάνει μια αρκετά καλή αρχή. Ο Hog Rider princess, interesting. Αυτά τα combo με τρελαίνουν. Κοίτα πόσο damage έκανε με ένα απλό push. Πάμε! Τώρα βέβαια είμαι στην αντεπίθεση από ό,τι βλέπετε. Miner. Κοίτα εδώ. Αυτό λατρεύουμε αυτό το deck. Πάτε tower. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν το Clash Royale, για να νικήσεις πρέπει να φας τα tower του άλλου. Να, όπως αυτό εδώ που έφαγα τώρα. Για να πάρεις κορώνες. Και όταν παίρνεις αυτές τις κορώνες, θα μπορείς
Θα νικήσει ρε φίλε, θα πάρει το chest, θα πάρει το ένα, θα πάρει το άλλο. Λοιπόν, να σας πούμε για ένα πέκα, όχι. Τι είναι, έκατσα. Άμα μου ρίξει ένα ζαπ τώρα είμαι... Oh my god. Τώρα βέβαια αυτός θα είναι σε ένα μικρό πρόβλημα, διότι θα πρέπει να μου φάει και το Prince και το push που έχω φτιάξει από την άλλη πλευρά. Στέλνει minor. Το πέκα μου κάνει δουλειά. Πάρε ένα όμορφο ζαπ. Πέκα. Αυτά είναι. Αυτό λατρεύω. Κοιτάξτε, το πέκα έφτασε στο tower και όλα με το troops τώρα στοχεύουν το tower του. Ελπίζω να μπορέσω να το πάρω. Έτσι, μπράβο. Για να ξέρετε, έχω ένα φίλο μου ο οποίος λέγεται Kratos98 στο YouTube, ο οποίος έχει ποστάρει ήδη ένα τέτοιο βίντεο με Clash Royale. Οπότε please πάτε και τσεκάρετε και αυτόν. Είμαστε και δύο, μόλις έχουμε αρχίσει τα κανάλια μας. Λοιπόν, Silver Chest. Ναι. Κοιτάξτε λίγο τα τρόπια, 2666. Θα αναρωτιέστε από πού έχω τόσα πολλά διαμάντια. Δεν είναι ότι έχω αγοράσει από εδώ πέρα από ό,τι βλέπετε διαμάντια. Είναι ότι είχε μερικές προσφορές στο κατάστημα, οι οποίες ξέρω εγώ με 5 ευρώ έπαιρνε σε αυτά τα 500 τα διαμάντια, συν ξέρω εγώ 10.000 gold και ένα chest. Οπότε άμα θέλετε, αντί να αγοράζετε συνέχεια τέτοια gems, μπορείτε να πάρετε αυτές τις προσφορές όταν θα φτάσετε στις κατάλληλες αρένες. Λοιπόν, τώρα εγώ θα δοκιμάσω ένα άλλο deck, το οποίο δουλεύει αρκετά καλά με μένα. Είναι το Bowler Giant. Λοιπόν, οι ιδιότητες αυτού του deck που έχω χρησιμοποιήσει μόλις. Το P.E.K.K.A είναι πολύ ισχυρό στο να παίρνει, διότι έχει πάρα πολύ health και πάρα πολύ damage, όπως βλέπετε 678 damage. Τα Prince εδώ πέρα είναι αρκετά γρήγορα troops και μπορούν να κάνουν μια surprising attack στον εχθρό. Και αυτά φυσικά τα legendaries βοηθάνε στο να διαλάμε πράγματα, να διαλάμε τα hordes. Π.χ. εδώ πέρα, αυτά τα goblins είναι 3 goblins, μόλις τα σπονάρεις κάτω. Το princess μου θα τα φάει με τη μία. Τώρα θα πάμε σε ένα battle με το giant, με το giant bowler deck. Οι ιδιότητες αυτού του deck είναι το inferno tower, τρώει πολύ εύκολα troops με πάρα πολύ health, όπως το bowler, giant, royal giant, giant skeleton κτλ. Και τα υπόλοιπα troops είναι απλά support troops, για να βοηθήσουν στα attack μας. Επίσης πολύ δυνατό troop είναι τα guards. Παιδιά, αυτά άμα τα έχετε μέσα στο deck σας, είστε πανέτοιμοι να αποκρούσετε οποιαδήποτε επίθεση με P.E.K.K.A. Διότι μόλις φάνε ένα χιτάκι, τους βγαίνει απλά η ασπίδα. Τώρα σας έχω πρίξει φυσικά, πάμε για ένα gameplay. Level 9, Benji, good luck, thumbs up. Elixir Collector, μου αρέσει ο φίλος. Τώρα θα ήθελα το miner μου. Πάμε για το bowler. Λίγο ελιξίρο θέλω για να ρίξω και το giant. Το minion horde. Αυτά τα troops στα μισό κάνουν πάρα πολύ damage. Να είδατε, έχουν φάει το giant. Δεν πρόλαβα να το βάλω κάτω και το έφαγαν. Εντάξει, τουλάχιστον έχουμε λίγο damage στο tower. Αυτό να πρέπει να περιμένουμε ένα deck με golem ίσως. Oh my god. 2 elixir collector και δεν μπορώ να τα φάω. Δεν μου αρέσει αυτό καθόλου δεν μου αρέσει. Hog Rider, Inferno για το Hog, Guards για το Princess. Να δούμε. Στην τελική του φάγαμε το Hog. Πάμε Fire Spirit. Δεν τόσο σαν το Princess. Το Inferno Tower θα κάνει δουλειά σε αυτό το Mega Minion. Το έφαγε. Για να δούμε. Έχω το Giant. Τώρα κοιτάξτε. Μισό λεπτό. Το Giant μόλις φτάσει σε αυτό το Tower, το δεξί, που είναι από δίπλα του, όταν δεν θα έχετε ρίξει τίποτα άλλο κάτω, το Giant θα έχει συνολικά
Θα έχετε συλλέξει συνολικά 8 ελιξίριο. Και... μου φάγε το Princess. Τι να με κάνω. Το Giant πάντως έφτασε στο Tower. Είναι και αυτό κάτι. Έλα Inferno. Ice Spirit. Το Princess. Το Inferno Tower θα το φάω το Princess. Ωραία, έχουμε αρχίσει μέχρι στιγμής. Θα καταλαβαίνετε φυσικά ότι είμαι και λίγο αγχωμένος, γιατί πρώτο βίντεο δεν θέλω να χάσω και να σας κάνω κάποια εντύπωση. Άμα μου φάει το Tower με αυτά τα troops του, θα στείλω το Bowler. Oh shit. Συγχωρήστε με που έχω κακή γλώσσα, αλλά είναι αρκετά ενοχλητικός. Giant. Να με πάρει και να με σηκώσει. Σκοτώστε το Hog. Όχι ρε φίλε. Είχε το Zap. Έχασε 30 τρόπια. Κρίμα. Θα κάνουμε άλλες 2 μάχες. Το πρώτο βίντεο θα το κάνω να κρατήσει λίγο αρκετά. Αυτά τα ελληνικά μου. Και θα πάω... Βασικά θα φτιάξω ένα deck τώρα. Ή όχι. Πάω με το P.E.K.K.A. Double Prince. Level 9. Good luck. Θα προσέξετε ότι στο όνομά μου γράφω Τσοκόμα, θα είναι Τσοκόμα. Ήταν επειδή σε μια παλαιότερη κλάν μου είχαμε όλοι ονόματα που περιέχαν ένα Pokemon μέσα. Για όσους ξέρετε, το Τσοκόμα, αν δεν κάνω λάθος, είναι ένα Pokemon. Και ναι, τέλος πάντων, σας πήρε για να έχασα τα πράγματα. Λοιπόν, ρε, το μισό το Poison Spell. Τουλάχιστον έχω κάνει κάποιο damage. Τώρα φοβάμαι να έχω Grabber. Καλά είμαστε. Ice Wizard. Του έχω κάνει αρκετό damage. Είμαστε ok. Έχει τα guards level 3. Prince. Το Hog. Μπράβο το αγόρι μου. Dark Prince. Πού είναι το Inferno σου? Έχει το Valkyrie, το οποίο όμως εξαφανίστηκε σε δευτερόλεπτο. Και μόλις τα Prince φτάσουν στο Tower είναι endgame φίλε. Έχει χάσει ο άλλος. Θα κάνω και λίγο damage στο King Tower. Καλό αυτό. Μασκετήρ για τα γκόμπλινάκια. Και επιτέλους θέλω να ρίξω κάτι για το P.E.K.K.A. μου. Έφυγε. Θα συνεχίσει να βάζει guards κάτω. Valkyrie. Θα αφήσω τα τρόπους που να κάνουν defend αυτό το push και θα πάω επίθεση με τα Prince. Zap. Έλα τώρα. Πάτε το Inferno Tower. Έτσι, μπράβο. Αυτά είναι. Τώρα θέλω να δω αν μπορώ να τον φάω το... Έτσι. Έτσι. Τι ωραία. Α, ωραία είναι και οι 3 κορώνες. Λοιπόν, οι κορώνες από ό,τι βλέπετε θα μας δώσουν αυτά τα crown chest. Που όπως βλέπετε στη συγκεκριμένη αρένα θα μας δώσουν αρκετό χρυσό και κάρτες.
Τώρα μια συμβουλή για αυτούς που θα αρχίσουν το παιχνίδι. Γιατί αυτό το βίντεο δεν είναι μόνο για να σας δείξω high level gameplay. Θα αρχίσετε από κάπου εδώ κάτω. Όπως βλέπετε θα αρχίσετε με τα συγκεκριμένα troops Giant, Knight, Archers, Bomber, Arrows και Fireball. Λοιπόν, και με αυτά τα troops θα είστε έτοιμοι να εκτελέσετε μια τακτική η οποία είναι πολύ απλή, η οποία όμως χρειάζεται και λίγο skill για να δουλέψει, η οποία είναι στο περίπου. Έχω τις κάρτες τώρα. Ωραία. Η οποία τακτική είναι σχετικά απλή και το concept γύρω από όλο αυτό είναι... τι μου λείπει, το Fireball. Το concept γύρω από όλο αυτό είναι να βάλεις το Giant και από πίσω του όλα τα υπόλοιπα troops. Θα σας δείξω ένα ματσάκι εδώ πέρα με τον Trainer. Trainer sleepy. Να, όπως βλέπετε έχω αρχίσει με τον Knight, το Fireball, τα Archers και τον Bomber. Θα τον περιμένω να κάνει την πρώτη κίνηση γιατί δεν έχω τον Giant μου. Wizard. Knight. Να πάρω. Λοιπόν, θα περιμένω αυτά τα goblins να κάνουν λίγο damage στο tower. Θα φάω αυτό το baby dragon με τα spear goblins. Και giant. Πάμε αγόρι μου. Και όπως δείτε, όπως βλέπετε, το giant τρώει όλο το damage από το towers και τα troops μου πίσω να κάνουν αρκετό damage. Έχω και κάποια barbarians που μου έρχονται την άλλη πλευρά. Το bomber θα τη φάει στο pitch φιτίλ. Έτσι αγόρι μου. Goblins για το mini P.E.K.K.A. Μία κάρτα την οποία θα μπορείτε να ξεκλειδώσετε σε κάποιο low level είναι το mini P.E.K.K.A. Το οποίο είναι βασικά ένα μικρούτσικο P.E.K.K.A. το οποίο είναι γρήγορο και κάνει αρκετό damage. Knight και Archers για να φάνε τον Dragon. Το Fireball επίσης είναι ένα πολύ καλό spell. Βοηθάει πάρα πολύ στο να τρως troops σαν τα Barbarians, στα Minions. Ίσως μεταγενέστερα βίντεο να σας εξηγήσω κάποιες πιο advanced τεχνικές και ίσως να κάνω και κάποια tutorial βίντεο. Για τη στιγμή ας εκβιώσουμε, γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε δεν έχω συνηθίσει να παίζω με αυτό το deck και μου είναι λίγο δύσκολο. Κακό placement στο Giant. Έχω την εντύπωση ότι θα το κάνουμε αρκετό damage ώστε να τον φάμε τελείως. Και νικήσαμε. Αυτό θα είναι και δυστυχώς το τέλος του βίντεο και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να τσεκάρετε το κανάλι του Kratos98, είναι ένας φίλος μου, να κάνετε ένα like και στο δικό του βίντεο και στο δικό μου φυσικά και ό,τι δεν σας άρεσε στο βίντεο το συγκεκριμένο να το γράψετε στα comments και ώστε να έχω και εγώ μια καλή ιδέα για το τι μπορώ να βελτιώσω στο κανάλι. Φυσικά δεν έχω σχεδιάσει ακόμα τα intro και αυτά με τον καιρό θα γίνουν. Οπότε, γεια σας, καλό βράδυ.